Στη μεταβίβασή του πλάγια για τον Σίντιμαρ. Ο Μαϊστόροβιτς δεν έδιωξε. Από το λάθος επωφελήθηκαν οι Γερμανοί και είναι αυτοί που ανοίγουν το σκορ στο παιχνίδι πάρα πολύ νωρίς. Στο δεύτερο μόλις λεπτό του εκτελεί ο Λαγός. Η κεφαλιά out από τον Καφέ. Πήρε ο Σροκ. Και αυτός είναι αρκετά ταχύς. Ο Πέρες τον πρόλαβε. Ο Φισέκης έδιωξε την μπάλα και ο Ράμος ολοκληρώνει την αμυντική προσπάθεια της ΑΕΚ παραχωρώντας πλάγιο. Ο Ράμος προσποιήθηκε πολύ ωραία και απέφυγε τον αντίπαλό του. Γλυκιά σέντρα στην καρδιά της περιοχής. Δεν μπόρεσε ο Μπλάνκο. Δοκάρι. Ξανά ο Ράμος για τον Λαγό. Το δοκάρι από τον Κονέ. Προσποιήσεις του Λαγού που καθυστέρησε. Ο Σροκ με πολύ χώρο. Τρέχει ο Πέρες να καλύψει. Ο Σροκ βγάζει σέντρα. Δοκάρι. Ευκαιρία για τους Γερμανούς. Ο Τάκη εκτελεί το φάουλ στο δοκάρι και στη συνέχεια το δεύτερο γκολ για την Κρόιτερφιλντ από τον Μπιλίσκοφ. Ο Τάκη έκανε πολύ καλή εκτέλεση στο 31 η φάση αυτή. Εδώ πέρασε η μπάλα για τον Μπρούκνερ. Είναι απειλητική η Γερμανία σε αυτή τη φάση. Ο Αλαγκουί ζητά την μπάλα. Ο Φισέκης και ο Μαϊστόροβιτς σε κόρνερ. Ο Ζορμπάς έκανε πολύ ωραία κίνηση αριστερά. Περιμένει ο Μπλάνκο στην περιοχή. Ο Ζορμπάς πάει μόνος του. Προσποιείται. Ωραία σέντρα. Πέρασε η μπάλα. Ο Χετεμάη και την τελευταία στιγμή αυτός που απομάκρυνε ήταν ο Μπρούκνερ. Σέντρα του Ριβάλντο. Μόνος του ο Καφές αστόχησε. Η πιο κλασική ευκαιρία που είχε η ΑΕΚ μέχρι τώρα στο μάτς. Με τον Παντελή Καφέ. Εκτέλεσε το Ριβάλντο. Νέα κεφαλιά στα δίχτυα. Ο Αλεξόπουλος είναι αυτός. Αν πρόλαβα να δω καλά. Που βρήκε τελευταίο στη μπάλα. Γεωργέας. Απέφυγε τον αντιπαλό του, έβγαλε και τη σέντρα. Ο Πλιάτσικα στην κίνηση. 2-2. Ισοφάρισε η ΑΕΚ. Με τον Πλιάτσικα να χρήσεται σκόρερ στο 85. 2 γκολ σε διάρκεια 2 λεπτών για την Ένωση. Καμιλά. Ο Αλεξόπουλος πήρε την κεφαλιά. Νέο γέμισμα στην περιοχή. Πάλι ψηλά ο Αλεξόπουλος. Το σουτ διώχνει ο Φισέκης.